Συνάδελφοι, κυρίες και κύριοι, είναι η δεύτερη μέρα των παραστάσεών μας προς τιμή του Παύλου Μελά και το μοναδικό πράγμα που έχω να πω είναι πως οι φοιτητές, οι φοιτήτριες και οι μαθητές δούλεψαν πολύ σκληρά για να παρουσιάσουν αυτό που αμέσως θα δείτε. Δούλεψαν και μέρα αλλά και νύχτα. Ξενύχτησαν μέχρι 2, 3, 4 τα ξημερώματα και αυτό είναι που κάνει τη διαφορά στη συγκεκριμένη παράσταση. Εμείς επιδιώξαμε να μην προσθέσουμε τίποτε σε όλη την ιστορική διαδρομή του Παύλου Μελά. Τα στοιχεία τα οποία θα σας παρουσιάσουμε είναι εξακριβωμένα και όπως αντιλαμβάνεστε αποτελούν οδοδείκτη για το παρόν και για το μέλλον. Διότι το θέμα της Μακεδονίας είναι ακόμη ανοιχτό και μάλλον είναι καιρός να μας προβληματίσουν αρκετά πράγματα. Απευθυνόμαστε σε όλους. Κυρίως όμως απευθυνόμαστε στους μαθητές μας, γυμνάσιο, λύκειο, στους φοιτητές και γενικότερα στους νέους ανθρώπους. Εμείς κάνουμε την προσπάθεια αυτή. Εσείς θα εκτιμήσετε το έργο. Γι' αυτό και σας παρακαλούμε να μην χειροκροτήσετε κατά τη διάρκεια της θεατρικής παράστασης, παρά μόνο στο τέλος. Για να μην διακόψουμε τα στοιχεία τα οποία διαδραματίζονται επί της σκηνής. Επίσης, θα παρακαλέσουμε τα παιδιά που βρίσκονται στο χώρο του Γυναικονίτη να κάνουν απόλυτη ησυχία, τα κινητά να απενεργοποιηθούν, ούτως ώστε να σεβαστούμε αυτά τα παιδιά, στον κόπο τους. Καλή θέαση. Ιούλιος 1913. Με τη συνθήκη του Βουκουρεστίου δημιουργήθηκε μια νέα κατάσταση στα Βαλκάνια. Η Ελλάδα προσάρτησε την Κρήτη, την Νότια Ήπειρο και τη Μακεδονία. Δημιουργούνται καλύτερες προϋποθέσεις για την πολιτική, οικονομική και κοινωνική της ανάπτυξη. Ο δρόμος όμως μέχρι εδώ δεν ήταν ούτε μικρός ούτε εύκολος. Μόνιμος και συνεχής ήταν ο προβληματισμός για την τύχη των εδαφών που παρέμεναν στην Οθωμανική κυριαρχία από την ίδρυση του ελληνικού κράτους. Ο αγώνας για τη Μακεδονία μπαίνει σε καινούργια φάση τη δεκαετία του 1870. Νέος ανταγωνιστής η Βουλγαρία. Η Μακεδονία αποτελούσε τμήμα της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Τα εδάφη της κυρίως ανήκαν στα βιλαέτια της Θεσσαλονίκης και του Μοναστηρίου. Σε αυτό το γεωγραφικό χώρο μετακινήσεις και εγκαταστάσεις πληθυσμών επί αιώνες είχαν αναμίξει γλώσσες και θρησκείες. Σαφής όμως ήταν η υπεροχή του ελληνικού στοιχείου και στα δύο βιλαέτια. Γύρω στο 1900 υπήρχαν στην περιοχή 1000 ελληνικά σχολεία με 60.000 μαθητές και 1.500 δασκάλους. Το 1858 η Οθωμανική Αυτοκρατορία προσπάθησε να διευθετήσει τα εκκλησιαστικά και εθνικά πράγματα των χριστιανών υπηκόων της. Οι Βούλγαροι εκπρόσωποι διεκδίκησαν το διορισμό βουλγαρόφωνων ιερέων για την τέλεση της Θείας Λειτουργίας στα βουλγαρικά, όπου ο πληθυσμός ήταν βουλγαρόφωνος. Με την παρέμβαση των Ρώσων, ο Σουλτάνος αναγνωρίζει το 1870 ανεξάρτητη βουλγαρική εκκλησία, την Εξαρχία. Άρχισε έτσι η ταύτιση εξαρχικός ίσον Βούλγαρος, πατριαρχικός ίσον Έλληνας. Σε πολλές περιπτώσεις, σλαβόφωνοι πληθυσμοί αρνήθηκαν την προσχώρησή τους στην Εξαρχία και παρέμειναν στο Πατριαρχείο. Αυτές οι πληθυσμιακές ομάδες, μαζί με τους ελληνόφωνους πληθυσμούς που παρέμειναν ενταγμένοι στο Πατριαρχείο, έγιναν στόχος βίαιων πιέσεων για τις εκκλησιαστικές τους επιλογές από την πλευρά της Εξαρχίας. Στόχος ήταν ο έλεγχος των εκκλησιών και κατά συνέπεια των κοινοτήτων. Στην αρχή κινήθηκαν εναντίον των Τούρκων τσιφλικάδων
και όποιους σχετιζόταν με το καταπιεστικό καθεστώς. Με τη συμπεριφορά τους αυτή κέρδισαν συμπάθειες ανάμεσα στο λαό. Αργότερα όμως αποκαλύφθηκαν οι αληθινές τους προθέσεις, καθώς στράφηκαν κατά των Ελλήνων, ιδιαίτερα των ιερέων, των δασκάλων, των γιατρών. Το Πατριαρχείο από την πλευρά του κήρυξε την εξαρχία σχισματική το 1872. Με την άνοδο στον πατριαρχικό θρόνο του Ιωακήμ του Τρίτου, νέοι και δραστήριοι ιεράρχες τοποθετούνται στις Μητροπόλεις της Μακεδονίας. Αποστολή τους η άμυνα της Εκκλησίας και του Ελληνισμού έναντι των εξαρχικών και των κομιτατζίδων. Μεταξύ άλλων, ο Γερμανός Καραβαγγέλης στην Καστοριά, ο Ιωακήμ Θωρόπουλος στο Μοναστήρι, ο Χρυσόστομος Καλαφάτης στη Δράμα, μετέπειτα Χρυσόστομος Μύρνης. Το 1870 γεννιέται στη Μασσαλία το τρίτο παιδί του Μιχαήλ Μελά και της Ελένης Βουτσινά, ο Παύλος. Μακεδονία και Παύλος Μελάς συνδέονται άρρηκτα. Ο ηρωικός θάνατός του θα τον μετατρέψει σε σύμβολο του μακεδονικού αγώνα. Μακεδονία 1875. Είστε Ελληνόπουλα, παιδιά και εγγόνια ηρώων. Μη σας τρομάζουν οι απειλές των Βουλγάρων, που με τη βία προσπαθούν να μας επιβάλλουν να μιλάμε βουλγάρικα, για να μας νομίζουν οι Βουλγάρους, αλλά και για να χάσουμε την ελληνική μας συνείδηση. Μιλάτε ελληνικά, μην τους φοβάστε. Δεν μπορούν να σας κάνουν τίποτα. Αλλά ακόμα κι αν μας σκοτώσουν, την τιμή μας και καμάρι μας. Ναι, παιδιά μου, για την πατρίδα μας. Την ελληνική μας Μακεδονία. Κυρία, ναι. Εμείς δεν φοβόμαστε. Όμως μέχρι πότε θα είμαστε σκλαβωμένοι? Αχ, παιδιά μου, ο Χριστός που βλέπει από ψηλά τις θυσίες μας δεν θα μας αφήσει έτσι. Μα θα μας δώσει μια μέρα τη ελευθεριά μας από αυτό το φοβερό διπλό ζυγό, τον Τούρκο και τον Βουλγάρο. Ναι, παιδί μου. Κύριε, αφού ο Χριστός μας αγαπά, γιατί επιτρέπει να είμαστε σκλαβωμένοι σε αυτά τα θεριά που ονομάζονται Τούρκοι και Βούλγαροι? Γιατί τα ελληνικά αυτά κόμματα μεταλλερώνουν με την παρουσία τους και να τα ποτίζουν καθημερινά με το αίμα μας? Γιατί να μας ελευθερώνουν? Αχ, παιδιά μου, θα μας ελευθερώσει ο Χριστός. Θα μας ελευθερώσει γιατί αγαπά τους Έλληνες και θα μας βοηθήσει να τους διώξουμε από τα άγια κόμματά μας. Αυτοί μπορεί να έχουν όλα τα όπλα και όλους τους δυνατούς του κόσμου με το μέρος τους. Εμείς όμως έχουμε την Παναγιά και τον Χριστό. Ας μην το θέλουν οι δυνατοί. Το θέλει όμως ο Θεός. Και η Μακεδονία μια μέρα θα ελευθερωθεί και θα μείνει για πάντα ελληνική. Δασκάλα, άνοιξε να πάρεις γρήγορα. Ποιος είναι? Εγώ κύριε Δασκάλα, γιατί άνοιξε γρήγορα. Τι συμβαίνει, κύριε Πελίκα, τι σε έπιασε? Είσαι γρήγορα, κόρη μου. Έχω την κομιτατζίδες, τσιμπούρια και όπλα φυσικοτώσου. Είναι κάτω στο σχολείο. Είναι στο σπίτι μας. Και το υπόνος να σε ειδοποιήσω. Είναι το δικό τους. Τρέχω να προλάβω. Σου φέρε κάτι άλλο, να μην σε καταλάβουν. Τώρα τα γρήγορα και φύγε, πλησιάζουν. Στάσου, κύριε Πελίκα, θα φιλοδέψουμε τα παιδιά πίσω στα πόρτα. Μαζέψτε τα βιβλία σας. Και όλοι μπείτε στη σειρά και τραβήξτε ίσια για τα σπίτια σας. Χωρίς φωνές και προσοχή στους
έγινε τώρα, κύριε δασκάλα? Κατάπιες τη γλώσσα σου. Άσε Θανάσια καιρά να μιλήσουμε σοβαρά. Δεν θες να σώσεις τη ζωή σου. Είσαι και όμορφη. Αν απαρνηθείς το Χριστό που διδάσκει ο Πατριάρχης σας και έρθεις με τη δική μας εξαρχία, έχεις να κερδίσεις πολλά. Θα σε στείλω στον τόπο μας με δικά μας χρήματα. Θα μάθεις να μιλάς τη γλώσσα μας και θα τη διδάξεις σε όλα τα χωριά της Μακεδονίας. Τι λες? Και πρόσεξε. Πρόσεξε τι θα μου απαντήσεις. Ό,τι θελήσεις θα το έχεις στα πόδια σου. Σπίτι, μεγάλο μισθό, λέβα, πολλά λέβα και γης δασκαλίτσα, γης. Και πώς θα μου δώσεις γη που δεν σου ανήκει? Την ακούσατε? Ρωτάει πώς θα της δώσω γη που δεν μου ανήκει. Ναι, δεν σας ανήκει. Και είναι σατανικός ο τρόπος που πάτε να θεληνίσετε τη Μακεδονία. Αλλά δεν θα τα καταφέρετε. Στη Μακεδονία του Μεγαλέξανδρου, όπου κι αν ψάξεις απ' άκρη σ' άκρη, θα βρεις αγάλματα ελληνικά, θα μένει από χιλιάδες χρόνια. Βγάλατε από τα φορέματα του γυναικών μας τα κερδίματα, γιατί είχαν και διγμένο το Μεγαλέξανδρο. Όμως ποια δύναμη μπορεί να βγάλει την καρδιά μας στην Ελλάδα? Γιατί μωρέ δεν γυρίζετε στον τόπο σας? Γιατί αυτός είναι ο τόπος μας. Η Μακεδονία είναι δική μας, είτε το θέλετε είτε όχι. Τα άκουσες? Δική μας. Ναι, όταν ο ήλιος γυρίσει ανάποδα προς την Ανατολή, τότε θα γίνει δική σας. Καλά μωρέ. Δεν λυπάσαι τα νιάτα σου. Δεν λυπάσαι το κεφάλι σου. Δεν γνωρίζεις ότι με αυτά που λες θα στο πάρω. Το γνωρίζω. Μα αυτό αποδεικνύει πως εσείς δεν πιστεύετε στον Χριστό. Και το πατριαρχείο σας είναι μία απάτη. Έλληνες φαντάρτες εγώ τον Βόλτο. Παραφύγουμε μας και μας στρίψουν όλους. Δασκάλα, είσαι αμετανόητη. Για τελευταία φορά σε ρωτώ. Θα απαρνηθείς ή όχι? Όχι. Πάμε να φύγουμε. Οι Έλληνες πλησιάζουν. Θα φύγουμε από την πίσω πόρτα. Από τα βάλτε φωτιά και κάφτε το απάνησάκι. Γιατί εδώ μέσα μαθαίνουν οι Έλληνες ποιοι είναι και μας αντιστέκονται. Και εσύ τολμάς να σηκώσεις κεφάλι. Έχασες την ευκαιρία να το σώσεις. Άτιμοι! Στα λόγα! Μιχαήλ Μελά στην Κηφισιά, 1878. Νομίζω ότι έχουμε να συναντηθούμε από την εποχή που γυρίσατε από την Μασσαλία για μόνιμη εγκατάσταση με Θεσσαλονίκη. Περίπου. Μου μείνησατε ότι... Ναι. Έχω προσωπικό μήνυμα του κυρίου Πρωθυπουργού Δήμας. Εμένα πότε να μου επιτρέψετε. Παρακαλώ, κυρία. Είναι βεβαίως απολύτως προσωπικό το μήνυμα του κυρίου Θεοτόκη, αλλά επειδή γνωρίζω πόσο πολύ βοηθήσατε,
Παρακαλώ να παραδεχτώ. Πατέρα. Έλα να σε θέλετε. Ο γιος μου Παύλος. Σας ακούω και στα μεταξύ. Τι ακριβώς γνωρίζετε για την κατάσταση που επικρατεί στη Μακεδονία, κύριε Μελά? Νομίζω ότι οι Βούλγαροι ξοδεύουν πολύ χρήμα. Ιδρύουν σχολές, χειροτονούν δικούς τους ιερείς, με σκοπό να δημιουργήσουν πιστούς στη δική τους εξαρχία. Επιπλέον, όσοι μένουν πιστοί στο πρωταρχείο του Χριστουγεννιού, καταδιώκονται αργά ή γρήγορα. Και έχω πληροφορίες ότι αυτό γίνεται μεθοδικώς, από χωριό εις χωριό. Κύριε Σταματάκα, είναι αλήθεια ότι οι Βούλγαροι εξαγοράζουν με πολύ χρήμα την ανοχή των Τούρκων για την εξυπηρή δράση του Κομιτατζίδων? Δυστυχώς, ναι, κύριε Μελά. Εγώ ένα πράγμα δεν μπορώ να καταλάβω, κύριε Παπαδιαμαντόπουλε. Γιατί δεν υπάρχει επισήμως συμπαράσταση των Αθηνών προς τον υπόδουλο ελληνισμό? Αγαπητοί μου, η πολιτική των μεγάλων δυνάμεων εμποδίζει τα εκάστοτε ελληνικές κυβερνήσεις να παρασταθούν στον υπόδουλο ελληνισμό. Σωστά, κύριε Μελά. Δυστυχώς, η κατάσταση που επικρατεί στη Μακεδονία καθημερινώς χειροτερεύει. Οι Βούλγαροι κομιτατζίδες, προσπαθώντας να αφεννήσουν την Μακεδονία, όπως πολύ σωστά είπατε πριν, μετέρχονται κάθε μέσον για να πραγματοποιήσουν τα προσφέρουν. Νέες πληροφορίες μας γνωρίζουν ότι οι κομιτατζίδες άρχισαν να δημιουργούν ασφαλή καταφύγια στη λίμνη των Γιαννητσών. Ξέρχονται από τα κρυσφύγετά τους με τις φλάβες τους και δρούν ασπλάχνος εναντίον των Μακεδόνων. Και είναι δικοσύκτοτα σπίτια και τις αποθήκες με τις οδιές των Ελλήνων. Δολοφονούν δασκάλες, ιερείς, αλλά και όσους λειτουργούνται στις δικές μας εκκλησιές. Προσπαθούν με τη βία, με κάθε τρόπο, να αφενηνήσουν τους Μακεδόνες, σκοτώνοντας όποιος στέκεται εμπόδιο στην κατακτητική των μανία. Και αφού εκτελέσουν τα δολοφονικά των σχέδια, επιστρέφουν στη λίμνη. Η κατάσταση μέρα με την ημέρα χειροτερεύει, κύριε Μελά. Και γιατί δεν πάτε να σου παρακαλώ? Παρακαλώ, κύριε Μελά. Παύλος έχει δίκιο. Κύριε Μελά, εξηγήσετε, παρακαλώ, στον ιό σας τις δυσκολίες που υπάρχουν και που δεν μας επιτρέπουν προς το παρόν τουλάχιστον πολεμήσουμε τους Τούρκους και τους Βούλγαρους κομιτατζίδες. Παύλο, όταν έρθει εκείνη η ώρα, θα τους πολεμήσουμε! Παύλο, πάμε μέσα τώρα. Θα σας ξαναδούμε πάλι, κύριε. Κύριε Μελά, αυτή η εποχή είναι μια εποχή ιδιαίτερη.